Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό και ευλογημένο μήνα εύχομαι σε όλους. Καλή Πρωτομαγιά. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέρατα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι το κουτάκι που σας ανοίγει αν πατήσετε τους χρόνους, αν πατήσετε τον τίτλο του βίντεο στο κινητό σας. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Τι έρχεται στη ζωή σου που θα αλλάξει τα πάντα? Ενδιαφέρον νομίζω, έτσι. Για πάμε να επιλέξετε. Λάπις λάζουλι. Οψιδιανός και αγγελική άβρα. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Καλό και ευλογημένο μήνα σας εύχομαι. Ό,τι ποθείτε να έρθει στη ζωή σας συντομότατα, σήμερα κιόλας. Μια πολύ ωραία κάρτα, ξεκινάμε. Γιατί είναι το 6 σπαθί και το 6 σπαθί έχει πάρα πολύ ωραίες ενέργειες. Πολύ ωραίες ενέργειες πραγματικά. Υπάρχει μία τάση, τα εξάρια φέρνουν και ισορροπίες. Αυτό τουλάχιστον είναι το ζητούμενό τους. Ισορροπίες, αρμονία, λύνονται κάποια θέματα. Αν δηλαδή το προηγούμενο διάστημα ήσασταν διαρκώς έτσι σε σκέψεις, μπερδεμένες σκέψεις μπορώ να πω, και όλα μέσα σας έμοιαζαν σαν ένα κουβάρι, τώρα έρχεται η στιγμή, είναι η στιγμή που όλο αυτό θα ξεκαθαρίσει και θα νιώσετε έτσι πολύ μεγάλη διαφορά. Όλα θα είναι σαν να μπαίνουν όλα στη σειρά τους. Και αυτό θα σας βοηθήσει πάρα πολύ, γιατί θα σας φέρει διάβγεια στη σκέψη σας. Θα μπορείτε να πάρετε όποια απόφαση εσείς επιθυμείτε με πολύ μεγαλύτερη ευκολία και ακριβώς αυτό που είναι καλό για εσάς. Πολύ πολύ σημαντικό. Τώρα επίσης μπορεί να δηλώνει η κάρτα την επιθυμία σας να αποκατασταθεί μία σχέση. Που μπορεί να είναι σε κάθε επίπεδο, παιδιά, δηλαδή να μην περιορίζουμε πάντοτε μόνο στα ερωτικά. Μπορεί να έχετε παρεξηγηθεί με ένα φίλο, με μία φίλη, με κάποιον συγγενή σας και να επιθυμείτε να ηρεμήσει αυτή η κατάσταση, να εκτονωθεί αυτή η κρίση. Και ένα ταξίδι επίσης, να μην το ξεχνάμε και το ταξίδι. Υπάρχει ένας πολύ έντονος προβληματισμός, βλέπω εδώ, θέλετε να πάρετε μία απόφαση, κάπως αυτή η απόφαση σας δυσκολεύει, πάρτε το χρόνο σας, δεν έχετε βέβαια πάρα πολύ χρόνο να ξέρετε, είναι διάρρη. Μπορεί δηλαδή να αναγκαστείτε σε 2 μέρες, σε 2 ώρες, όχι σε 2 ώρες, πολύ λίγο είναι, σε 2 μέρες, σε 2 εβδομάδες, το πολύ. Θα πρέπει να την πάρετε αυτή την απόφαση, την οποία ξέρετε τι πρέπει να κάνετε, αλλά είναι πολύ πιθανό να νιώθετε φόβο, να νιώθετε ανασφάλεια. Είναι πολύ λογικό όταν πάμε να
πάρουμε μια απόφαση, να φέρουμε μια αλλαγή στη ζωή μας, είναι πάρα πολύ λογικό να νιώθουμε και φόβο και ανασφάλεια και τα πάντα όλα. Όμως, επειδή οι ενέργειες του μήνα, σύμφωνα με την κάρτα του μήνα που ανοίξαμε τον τρελό, αν δεν έχετε δει αυτό το βιντεάκι μπορείτε να το αναζητήσετε, να το δείτε, μας δίνει αυτή την ενέργεια. Κάντο και μέσα από το φόβο, γιατί τα ωφέλη θα είναι τεράστια. Τι ωραία κάρτα, τι υπέροχη εδώ, Βασίλισσα Κούπα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Καρκίνου και έχουμε όντως εδώ πάρα πολύ ωραίες ενέργειες. Θεωρώ ότι θα το λύσετε, ό,τι και αν είναι αυτό που σας απασχολεί, που σας ταλαιπωρεί, που, θεωρώ ότι θα το λύσετε. Και θα το λύσετε και με τον καλύτερο τρόπο. Γιατί οι κούπες και ιδιαιτέρως οι υψηλόβαθμες, δηλαδή το 10, ο βασιλιάς, η βασίλισσα, φέρνουν τις ενέργειες που σας ανέφερα και εδώ. Αρμονία, ισορροπία, είναι κάρτες οι οποίες θέλουν να αποκαθιστούν τις παρεξηγήσεις, όλα αυτά. Θέλουν όλα να είναι ήρεμα και όμορφα. Αγάπη, πολύ αγάπη υπάρχει εδώ. Μπορεί να λάβετε στήριξη από κάποιον άνθρωπο που μπορεί ούτε καν να το περιμένετε. Και καλοδεχούμενο είναι. Φυσικά μπορεί να είστε κι εσείς εδώ, εννοείται, με αυτές τις εξαιρετικές ενέργειες. Για να δούμε τώρα τι έρχεται στη ζωή σου που θα αλλάξει τα πάντα. Τι τελειώνει, από εκεί θα ξεκινήσουμε. Βασίλισσα Μπαστούνη. Θεωρώ ότι τελειώνει μία περίοδο ζωής. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Κρυού, που είχατε ένα πίστευτο τρέξιμο. Γιατί έχει πολύ ψηλές ενέργειες αυτή η κάρτα. Δείχνει μία περίοδο που πραγματικά όλα παίρνουν φωτιά, είτε αφορά τα επαγγελματικά μας, είτε αφορά τα αισθηματικά μας ή την προσωπική μας ζωή, εν πάση περιπτώσει. Θεωρώ ότι αυτό φεύγει, μπορεί να αναφέρεται και σε μία σχέση, να ξέρετε, και σε μία εργασία επίσης. Μπορεί να αναφέρεται, κάτι είναι που ναι μεν έφερε πολύ πάθος στη ζωή σας, από την άλλη όμως θεωρώ ότι προφανώς χάλασε τις ισορροπίες σας. Και όταν αναφέρομαι στο πάθος, δεν αναφέρομαι μόνο στα ερωτικά. Αναφέρομαι γενικά, γιατί τα μπαστούνια είναι κάρτες που για να δώσουν τον καλύτερο εαυτό τους, θέλουν να νιώθουν πάθος. Δεν μπορούν χωρίς το πάθος. Λοιπόν, αυτό πρέπει να το αφήσετε πίσω σας, παιδιά. Τι έρχεται, ποια είναι η καινούργια ενέργεια. Πάρα πολύ ωραία. Η καινούργια ενέργεια είναι οι ισορροπίες. Πόσες φορές με έχετε ακούσει να το λέω αυτό στο άνοιγμά σας. Άρα είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Οι ισορροπίες είναι πάρα πολύ σημαντικές για εσάς. Και πρέπει πραγματικά να αφήσετε πίσω σας μία κατάσταση, όπως σας είπα, ο καθένας σας ξέρει τι μπορεί να είναι αυτό. Κάτι πάντως που ναι μεν έχει υψηλές ενέργειες, από την άλλη όμως μπορεί να σας προκαλεί ένα τεράστιο άγχος. Και φυσικά εννοείται ότι όταν είμαστε αγχωμένοι χάνουμε και τις ισορροπίες μας. Πάμε να δούμε ποιος ή τι σε καθοδηγεί. 7 πεντάκτηνα. Εδώ έχουμε την κάρτα που έχει συνδεθεί πάρα πολύ με την υπομονή, παιδιά. Υπομονή, πολύ υπομονή. Δεν ξέρω τι μπορεί να είναι αυτό το οποίο εσείς περιμένετε στη ζωή σας. Το επιθυμείτε πολύ. Έχετε κάνει κόπο γι' αυτό. Έχετε κάνει προσπάθεια. Όμως θα πρέπει να περιμένετε ακόμα. Επίσης, να σας πω κάτι πάρα πολύ σημαντικό, ότι πολλές φορές στη ζωή μας δίνουμε τον καλύτερο εαυτό μας. Κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Έρχεται το αποτέλεσμα και δεν μας ικανοποιεί. Δεν είναι αυτό που θέλουμε. Δεν είναι αυτό που περιμέναμε.
Εκεί λοιπόν η κάρτα λέει ότι πρέπει κάτι να αλλάξεις. Κάτι να αλλάξεις προκειμένου να μπορέσεις να κατορθώσεις να έχεις αυτό που πραγματικά επιθυμείς. Μία επίσης πολύ σημαντική πρόκληση που βάζει η συγκεκριμένη κάρτα είναι η εξής. Πρέπει να μάθεις να ξεχωρίζεις πότε η υπομονή σου αξίζει και θα σου φέρει ένα θετικό αποτέλεσμα και πότε θα πρέπει να φεύγεις, να σταματάς δηλαδή να κάνεις υπομονή, γιατί ή δεν θα έρθει ποτέ αυτό που θέλεις ή αυτό που θα έρθει δεν είναι αυτό που περίμενες. Δηλαδή τα εφτάρια στην Ταρό απευθύνονται σε εμάς προσωπικά και μας πετάνε εντός εισαγωγικών, αν θέλετε, το μπαλάκι, να ξεπεράσουμε τα εμπόδια, τις προκλήσεις. Και εδώ σας είπα ποια είναι η πρόκληση. Να μάθετε να διακρίνετε πότε πραγματικά αξίζει να περιμένετε κάτι και πότε πρέπει να φεύγετε. Πάμε να δούμε τι να περιμένετε ως έκβαση. Wow, παιδιά, τι κάρτα σοβαρή, σημαντική και υπέροχη. Η τελευταία κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό. Ένας στόχος σας θα πραγματοποιηθεί, παιδιά. Πάρα πολύ ωραίο. Μπορεί να αφορά οτιδήποτε. Μπορεί να αφορά ένα ταξίδι ζωής, το οποίο είναι πολύ σημαντικό, και τώρα θα βρείτε τον τρόπο ώστε να το πετύχετε. Μπορεί να αφορά προαγωγή, αλλαγή καριέρας, οτιδήποτε έχετε βάλει ως στόχο στη ζωή σας και έχετε κάνει προσπάθεια γι' αυτό, βέβαια, έτσι, όχι απλά το έχετε σκεφτεί με το μυαλό σας και λέτε «Αχ, τι ωραία που θα ήταν να κάνω αυτό», έτσι, όχι. Αναφέρεται στις περιπτώσεις που πραγματικά έχετε εργαστεί πάρα πολύ για κάτι. Επίσης αναφέρεται και στο κλείσιμο κάποιων κύκλων, έτσι, γιατί συμβολίζει και τους κύκλους ζωής που ανοίγουμε και κλείνουμε διαρκώς. Οπότε μπορεί να αναφέρεται και στο κλείσιμο ενός κύκλου, προκειμένου να ανοίξετε ένα καινούριο κεφάλαιο στη ζωή σας. Για να δούμε και την συμβουλή σας από το σύμπαν. Μάλιστα, υπότις πεντάκτηνο. Σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό οι ενέργειές σας είναι σταθερές και αυτό είναι σημαντικό. Δηλαδή εγώ θεωρώ ότι απευθύνονται σε ένα μεγαλύτερο, έτσι, σε περισσότερους ανθρώπους. Υπότις πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου, είναι ένας άνθρωπος πολύ αποφασισμένος, πολύ οργανωμένος, έχει τεράστια υπομονή και επιμονή και δεν βιάζεται ποτέ. Πηγαίνει με πολύ αργά βήματα και επειδή φυσικά έχει και υπομονή και επιμονή, πετυχαίνει τους στόχους του. Και αυτή η ενέργειά του ισχύει για τα πάντα στη ζωή του. Και για τα επαγγελματικά του και για τα προσωπικά του, για τα πάντα στη ζωή του. Θέλει να βαδίζει εκ του ασφαλούς. Δεν του αρέσουν οι εκπλήξεις, δεν του αρέσουν, έτσι, αυτά τα ξαφνικά και αυτά που σε βγάζουν από το δρόμο. Ο καθένας μας έχει το χαρακτήρα του, έτσι. Σε κάποιον άνθρωπο μπορεί να αρέσουν οι ανατροπές και εκπλήξεις, σε κάποιους άλλους δεν αρέσουν καθόλου. Δηλαδή, αν συμβεί κάτι εκτός προγραμματισμού, κυριολεκτικά χάνουν τα νερά τους. Οπότε, όσες και όσοι από εσάς, έτσι, είστε λίγο πιο παρορμητικοί και βιάζεστε ίσως και θέλετε κάτι να γίνει πιο γρήγορα, εδώ είναι πολύ σαφείς οι ενέργειες που σας στέλνουν οι κάρτες. Τα μηνύματα που σας στέλνουν οι κάρτες, ότι πρέπει να κατεβάσετε ταχύτητες, να ανακτήσετε ισορροπίες, να συνεχίσετε να εργάζεστε προς το στόχο σας, με υπομονή και επιμονή, πιθανότατα να κλείσετε έναν κύκλο για να ανοίξει ο επόμενος, ο οποίος θα πρέπει να είναι πολύ πολύ
προσεκτικά μελετημένος. Και φυσικά, όπως σας είπα, εδώ αυτός ο υπότης τους πετυχαίνει τους στόχους του, έτσι, να μην το ξεχνάμε και αυτό. Μια χαρά τους πετυχαίνει. Οπότε αυτό είναι το σημαντικό που κρατάτε, πως ό,τι κι αν συμβεί, εννοώ δηλαδή αν υπάρξουν κάποιες καθυστερήσεις, ο στόχος θα επιτευχθεί. Και αυτό που μπορεί να έρχεται στη ζωή σου και να αλλάζει τα πάντα είναι εδώ το κλείσιμο ενός κύκλου και το άνοιγμα ενός καινούριου κύκλου ζωής. Αυτό δεν αλλάζει τα πάντα, εννοείται. Και εύχομαι για όλους σας να είναι καλό και ευλογημένο, ό,τι και να έρθει. Αγαπημένες και αγαπημένοι, ο Οψιδιανός Ζωηρούλης, ήθελε να πέσει. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Σας εύχομαι καλό και ευλογημένο μήνα. Με υγεία, με αγάπη και πολύ χαρά, παιδιά. Εσείς εδώ με έναν δυναμικότατο άσο σπαθί, είναι η στιγμή φαίνεται για πολύ γενναία ξεκαθαρίσματα. Είναι δική σας καρτούλα εδώ, κάρτα βάσης, και φυσικά τα ξεκαθαρίσματα φέρνουν και αλλαγές στη ζωή μας. Πάμε να δούμε όμως τις ενέργειες, είναι θετικά προσκύμενες προς εσάς, δηλαδή σας λένε ναι, προχώρα, κάντα τα ξεκαθαρίσματα, γιατί αυτός ο άσος βέβαια το λέει ξεκάθαρα ότι ακόμα κι αν πονέσεις, ακόμα κι αν πληγωθείς, ξεκαθάρισε την κατάσταση. Εάν υπάρχει, εάν υπάρχει υπερβολικό συναίσθημα, άφησέ το στην άκρη και βάλε μπροστά τη λογική σου. Γιατί είναι απαραίτητη η λογική προκειμένου να εκτονώσεις μια κατάσταση. 3 μπαστούνι. Τώρα δεν ξέρω αν θέλετε να κάνετε ένα ταξίδι. Αν θέλετε ακόμα και να μεταναστεύσετε στο εξωτερικό, αναζητώντας εργασία. Όσον αφορά τα θέματα των σχέσεων, είναι μια κάρτα η οποία δεν είναι και η καλύτερη. Γιατί δείχνει ερωτικά τρίγωνα, ελεύθερες σχέσεις, που μπορεί ο ένας από τους δύο ή και οι δύο να επιθυμούν να έχουν μια ελεύθερη σχέση. Ή ότι δεν υπάρχει ταύτιση σε αυτά που επιθυμείτε. Άλλα δηλαδή να επιθυμείτε εσείς, άλλα να επιθυμεί ο άλλος άνθρωπος, οπότε και εκεί υπάρχει σύγκρουση. Και γενικά, όπως σας είπα, δεν είναι μια θετική κάρτα αναφορικά με τα ερωτικά μας. 6 σπαθί. Προφανώς επιθυμείτε όμως να αποκατασταθεί αυτή η υπόθεση. Θα θέλατε να τα ξαναβρείτε ίσως με κάποιον άνθρωπο, παρόλο που υπάρχουν αυτές οι συνθήκες στη σχέση σας. Για πάμε να δούμε. Πέραν τούτου βέβαια εμείς κάνουμε άλλο άνοιγμα σήμερα. Τι έρχεται στη ζωή σου και αλλάζει τα πάντα. Οκ, λοιπόν, 5 πεντάκτηνο, τι φεύγει από τη ζωή σου. Παιδιά, αυτή η κάρτα είναι συγκλονιστική και να τη θυμάστε. Λοιπόν, τι φεύγει από τη ζωή σου, τι τελειώνει. 5 πεντάκτηνο. Είναι μια κάρτα απώλειας, οικονομικής απώλειας. Που είναι πάρα πολύ καλό να φύγει από τη ζωή σας, δηλαδή άμεσα να φύγει, τώρα, αυτή τη στιγμή να φύγει. Και προφανώς θα φύγει. Αν δεν συντρέχει κάτι τέτοιο, μπορεί να αναφέρεται σε πολύ έντονο στρες και άγχος. Στην αίσθηση που έχουμε κάποιες φορές ότι θα φύγει η γη κάτω από τα πόδια μας και εμείς θα βουλιάξουμε μέσα. Και αυτό είναι πάρα πολύ καλό να φύγει. Επίσης έχει
ταυτιστεί με την απόρριψη. Γιατί είναι και η κάρτα του παρήσακτου, του ανθρώπου που τον απομονώνουμε ή μόνος το απομονώνεται ή που τον απορρίπτουμε, εν πάση περιπτώσει. Όλες αυτές οι αρνητικές ενέργειες, γιατί αρνητικές έχει, γιατί αναφέρεται επίσης και στα ερωτικά, σε σχέσεις που είναι μη κοινωνικά, θρησκευτικά ή ό,τι άλλο αποδεκτές. Οπότε ναι, αυτές όλες τις ενέργειες τις θέλετε να φύγουν πολύ πολύ μακριά. Πάμε να δούμε ποια είναι η καινούρια ενέργεια. Εντάξει, το άνοιγμά σας τα σπάει σήμερα, έτσι. Λοιπόν, τέλεια. Τι έρχεται λοιπόν και ποια είναι η καινούρια ενέργεια? Αγάπη, παιδιά, έρωτας έρχεται. Έρχεται ένας καινούριος έρωτας, ο οποίος θέλει την υπομονή του, οτιδήποτε ξεκινάμε στη ζωή μας. Θέλει υπομονή, ρε παιδιά, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Δηλαδή, δεν μπορεί τίποτα να γίνει από τη μια στιγμή στην άλλη. Δεν πρέπει να βιαζόμαστε, γιατί ζούμε σε εποχές που οι άνθρωποι κρύβονται. Όχι και κυριολεκτικά κρύβονται, πίσω από μια οθόνη ας πούμε, αλλά γενικά κρύβονται. Δεν δείχνουν το χαρακτήρα τους. Και γι' αυτό το λόγο πρέπει να δίνουμε χρόνο. Ούτως ή άλλως είμαστε στις κούπες. Οι κούπες έχουν κυκλοθυμικότητα. Τη μία στιγμή, ιδιαιτέρως ο ακόλουθος ας πούμε και ο υπότης, τη μία στιγμή μπορεί να λιώνει από έρωτα και την άλλη στιγμή να πέφτει σε κατάθλιψη. Έτσι κι αλλιώς λοιπόν χρειάζεται μία περίοδος γνωριμίας και αποδοχής του ενός προς τον άλλο. Όμως η κάρτα αναφέρει ότι αν αυτή η σχέση φροντιστεί με αγάπη, πραγματικά μπορεί να εξελιχθεί σε κάτι σταθερό και μακροχρόνιο. Και οι ενέργειες βέβαια είναι εξαιρετικές. Μπορεί να αναφέρεται και σε ένα καινούριο επαγγελματικό ξεκίνημα, να ξέρετε επίσης, που μπορεί να αφορά κάτι καλλιτεχνικό. Για να δούμε ποιος ή τι σε καθοδηγεί. Έχουμε εδώ το βασιλιά Σπαθί. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του υδροχόου, παιδιά, εδώ. Και ο βασιλιάς Σπαθί, δεν ξέρω, μπορεί να είστε εσείς, έτσι. Μπορεί να είναι κάποιος άνθρωπος που υπάρχει στη ζωή σας ή μπορεί να πρέπει να υιοθετήσετε τις ενέργειες αυτού του βασιλιά προκειμένου να εξελιχθούν όλα πάρα πολύ ομαλά στη ζωή σας και να έρθουν αυτές οι μεγάλες αλλαγές. Ή μία μεγάλη αλλαγή, έτσι. Αν και συνήθως όταν γίνεται μία αλλαγή στη ζωή μας, αλλάζουν τα πάντα μετά. Λοιπόν, πάμε να τον δούμε, αυτόν τον βασιλιά. Τα σπαθιά πάντοτε προτάσουν τη λογική και αφήνουν κατά μέρος το συναίσθημα. Θέλουν δικαιοσύνη, ειλικρίνεια, καθαρότητα. Ηθική. Αυτός είναι ο πιο πειθαρχημένος βασιλιάς. Είναι στρατιώτης καθαρά. Βάζει στόχους και τους πετυχαίνει. Γιατί δεν διστάζει να κάνει ακόμα και προσωπικές θυσίες προκειμένου να πετύχει το στόχο του. Πολλές φορές αναφέρεται και σε δύσκολες αποφάσεις. Έχει όμως τη δυναμική, έχει τις ενέργειες και πετυχαίνει αυτό που θέλει μια χαρά. Είτε εσείς λοιπόν που μπορεί να είστε εδώ οδηγείτε τη ζωή σας, που αυτό είναι σούπερ, είτε κάποιος άνθρωπος στη ζωή σας υπάρχει που μπορεί να σας μεταφέρει αυτές τις ενέργειες και εσείς να τις οικειοποιηθείτε ούτως ώστε να τις χρησιμοποιήσετε προς όφελό σας, είτε σαν ενέργεια οι κάρτες σας στέλνουν αυτές τις ενέργειες προκειμένου να πετύχετε τα μέγιστα. Πάμε να δούμε τι να περιμένεις ως έκβαση. Παιδιά, όσον αφορά το οικονομικό σας, θα πάει τέλεια. Όταν σας λέω τέλεια, έτσι. Δηλαδή εδώ έχουμε μία κάρτα η οποία
Είναι τεσάρι, είναι και πεντάκτηνο, σταθερότητα, κάτι σταθερό στα οικονομικά σας. Και είδατε, αν το συγκρίνουμε και με την πρώτη κάρτα, τι φεύγει από τη ζωή σου, τι τελειώνει, είναι καταπληκτικό, έτσι, ότι πλέον τουλάχιστον αυτό το άγχος από τη ζωή σας θα φύγει. Και η σύμβουλη από το σύμπαν. Κρεμασμένος. Τι μας λέει λοιπόν ο κρεμασμένος? Ο κρεμασμένος πάντοτε δηλώνει την παύση, παιδιά, έτσι, το σταμάτημα. Δηλαδή κάνω μία παύση γιατί έχω να πάρω πολύ σημαντικές αποφάσεις στη ζωή μου και προβληματίζομαι τι να κάνω, να θυσιαστώ να μείνω εκεί που είμαι ή να φύγω και να φροντίσω και εμένα. Όταν υπάρχει αντικειμενικός λόγος θυσίας, αυτό είναι απόλυτα σεβαστό. Όταν όμως δεν υπάρχει αντικειμενικός λόγος θυσίας και αποφασίσετε να θυσιαστείτε τελικά, να ξέρετε ότι δεν έχετε να περιμένετε κάποια ανταμοιβή. Να ξέρετε ότι δεν θα αλλάξει τίποτα στη ζωή σας. Αν θέλετε αλλαγές, θα πρέπει να αφήσετε πίσω σας πράγματα, που σημαίνει θα πρέπει να αφήσετε να κλείσετε κύκλους ζωής, να αφήσετε ανθρώπους, να αφήσετε ίσως και χώρα, ίσως και πόλη, οτιδήποτε, προκειμένου να μπείτε σε ένα καινούριο θετικότερο κύκλο ζωής για εσάς. Σε κάθε περίπτωση πρέπει να πάρετε το χρόνο σας, δεν βιαζόμαστε ποτέ όταν εμφανίζει ο κρεμασμένος, για να πάρετε την απόφαση που είναι σωστή για εσάς. Την απόφαση που σας δείχνει το μέσα σας, η καρδιά σας. Και πραγματικά σας το εύχομαι ολόψυχα, γιατί εδώ έχουμε και πολύ δυναμικές ενέργειες και θεωρώ ότι τα άγχη θα φύγουν, παιδιά. Έτσι δηλαδή, πώς ανοίξαμε την πρώτη κάρτα και φυσικά εννοείται ότι και αυτός ο καινούριος έρωτας μπορεί να σας βάζει σε αυτόν τον προβληματισμό. Να αποφασίσετε με γνώμονα το δικό σας καλό. Και όποια αλλαγή σας εύχομαι να είναι καλή και ευλογημένη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Σας εύχομαι καλό και ευλογημένο μήνα. Και για πάμε να δούμε τι θα δούμε εδώ στο άνοιγμά σας, τι έρχεται στη ζωή σου που θα αλλάξει τα πάντα. Βασιλιάς μπαστούνι. Ξεκινάμε, αν μη τι άλλο, πάρα πολύ δυναμικά εδώ. Δεν ξέρω αν και αστρολογικά ταιριάζεται με τη συγκεκριμένη κάρτα. Αναφέρεται στο ζώδιο του Λέοντα. Έχουμε τον πιο δυναμικό, τον πιο ενεργητικό από όλους τους βασιλιάδες. Είναι γεννημένος ηγέτης. Και βεβαίως, μια και είμαστε στα μπαστούνια, για οτιδήποτε κάνει στη ζωή του θέλει να νιώθει πάθος. Είναι χόμπι, είναι σχέση, εννοείται στη σχέση, έτσι. Είναι η δουλειά του, η εργασία του, θέλει να νιώθει πάθος. Διαφορετικά δεν έχει ενδιαφέρον. Επίσης δεν βιάζεται ποτέ, γιατί έχει αποκτήσει μεγάλη ωριμότητα και ξέρει να περιμένει την κατάλληλη στιγμή για να κάνει την κίνησή του. 7 κούπα. Εδώ, αγαπημένες και αγαπημένοι, υπάρχει ένα μπλοκάρισμα μέσα σας, το οποίο πρέπει κάπως να μπορέσετε να το ξεπεράσετε, να ξεμπλοκάρετε. Είναι το 7ο τσάκρα εδώ, που είναι το τσάκρα πάνω από το σώμα μας. Είναι η πνευματική μας επικοινωνία με το σύμπαν, με το Θεό, με όπου πιστεύει ο καθένας σας. Και δείχνει πολλαπλές σκέψεις, δείχνει πολλαπλές επιλογές, δείχνει πολλές φορές την λανθασμένη εντύπωση
που δημιουργούμε για κάποιον άνθρωπο που δεν αντιστοιχεί καθόλου, μα καθόλου στην πραγματικότητα. Άρα εδώ θα πρέπει όντως να το δείτε ψύχραιμα και με τη λογική σας, ούτως ώστε να διαπιστώσετε αν μία κατάσταση είναι έτσι όπως εσείς τη νομίζετε ή αν έχετε φτιάξει μέσα σας μία υπέροχη ονειροπόληση. Wow! Εντάξει, σκίζετε έτσι, εντάξει, άσος κούπα. Μου φαίνεται ότι όλα τελικά θα πάνε πάρα πολύ καλά, θα γίνουν ξεκαθαρίσματα και κάτι καινούριο στον ερωτικό τομέα έρχεται στο δρόμο σας με πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες, κούπες έχουμε εδώ, οπότε είστε πάρα πολύ καλά. Πάμε να δούμε και τις υπόλοιπες αλλαγές. Σίγουρα ο άσος κούπα είναι μια πολύ μεγάλη αλλαγή, έτσι. Τι φεύγει από τη ζωή σου, τι τελειώνει. Εγώ εδώ θα σας ερμηνεύσω οδηγούμενοι από το ένστικτό μου. Έχουμε τη Βασίλισσα Κούπα, που αστρολογική αντιστοιχεία έχει με το ζώδιο του Καρκίνου. Πέρα όμως από το ζώδιο του Καρκίνου, το πολύ σημαντικό μήνυμα αυτής της Βασίλισσας είναι η αγάπη. Η αγάπη η ανιδιοτελής, η πραγματική αγάπη. Σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι. Οπότε, πέραν της οποιασδήποτε σχέσης, εξέλιξης κλπ. Το πιο σημαντικό μήνυμα αυτής της Βασίλισσας είναι ότι αν θέλεις στη ζωή σου να φέρεις μία τέτοια αγάπη, θα πρέπει εσύ πρώτα να αγαπήσεις έτσι τον εαυτό σου. Θεωρώ λοιπόν ότι αυτό που θα αφήσετε πίσω σας είναι το να μην αγαπάτε εσάς, το να μην σας φροντίζετε. Αυτή πραγματικά είναι μια τεράστια αλλαγή στη ζωή μας. Γιατί δυστυχώς ποτέ κανείς δεν μας μαθαίνει πόσο σημαντικό είναι να αγαπάμε και να φροντίζουμε τον εαυτό μας, να μην τον εξαντλούμε, να μην τρέχουμε διαρκώς να προλάβουμε πράγματα και καταστάσεις και να παραμελούμε τη σωματική μας, την ψυχική μας υγεία κλπ. Γιατί όταν αναλωνόμαστε σε ένα ατέλειωτο κυνηγητό, λογικό δεν είναι ότι όλο αυτό θα έχει επιπτώσεις. Μόλις λοιπόν ξεκινήσουμε να αγαπάμε, να φροντίζουμε τον εαυτό μας, να του δίνουμε χρόνο, ανάσες, εκεί πραγματικά αλλάζουν τα πάντα. Και όσοι δεν το έχετε κάνει, να το κάνετε. Και αφήστε πίσω σας την μη αγάπη αυτού, και περάστε στην αγάπη αυτού και στην αυτοφροντίδα. Καλά παιδιά, εντάξει, τι έρχεται, ποια είναι η καινούρια ενέργεια. 2 κούπα, το δικό σας το άνοιγμα από κούπα σε κούπα πάει. Ναι, έρχεται κάτι στο ερωτικό σας. Και πολύ ωραίες ενέργειες επίσης να σας πω. Γιατί το 2 κούπα, τα διάρκεια γενικά προσπαθούν να φέρουν ισορροπίες. Η συγκεκριμένη κάρτα έχει ισορροπίες, έχει αρμονία, έχει αμοιβαία αποδοχή σε μία σχέση. Σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι. Αυτό ακριβώς που είπα πριν και για τη Βασίλισσα Κούπα. Και στην Ταρό των Δρύδιδων αναφέρεται μία υπέροχη ερμηνεία που λέει είναι ότι η κάρτα δηλώνει το αντάμωμα της καρδιάς, της ψυχής, του μυαλού και του σώματος. Τέλειο, τέλειο. Τι ωραία λοιπόν. Εδώ μπορεί να δηλώνετε παιδιά, για να το πούμε και αυτό, ότι τελειώνει μία σχέση στην οποία δώσατε την ψυχή σας, δώσατε τα πάντα και δεν πήρατε αντίστοιχα. Και αυτό τελειώνει, γιατί τώρα θα αρχίσετε να παίρνετε τι σας καθοδηγεί, ποιος ή τι. Η εμπειρία σας παιδιά. Αυτό το παθαίνω και μαθαίνω, γιατί εδώ έχουμε το 3 σπαθί, που σημαίνει ότι έχετε πληγωθεί πάρα πολύ από μία σχέση. Πάρα πολύ. Σαν να έχετε φάει 3 σπαθιά στην καρδιά.
έχετε προδοθεί, μπορεί να έχετε απατηθεί κλπ. Αυτή σας η εμπειρία όμως είναι που σας καθοδηγεί από εδώ και πέρα και αλλάζει τα πάντα στη ζωή σας. Γιατί θα έχετε αυτό μέσα σας. Δεν θέλω να κρατήσετε τις αρνητικές, τις δύσκολες, τις τραγικές ίσως στιγμές. Θέλω να κρατήσετε τα γεγονότα μόνο με τη λογική, αν μπορείτε να το πετύχετε, γιατί αυτή είναι η μεγαλύτερη βοήθεια που μπορείτε να έχετε, όταν βάλετε στην άκρη το συναίσθημα και μπείτε στη λογική. Και επίσης η κάρτα λέει ότι άκου το μέσα σου, γιατί το μέσα μας πάρα πολλές φορές μας προειδοποιεί και λέει αυτό δεν είναι καλό για σένα. Και εμείς δεν τα ακούμε, παιδιά, δεν τα ακούμε. Σε όλους έχει συμβεί, έτσι, ανεξαιρέτως. Πάμε να δούμε τι να περιμένεις ως έκβαση. Wow, Βασίλισσα Μπαστούνη, αλλάζουμε πάρα πολύ ενέργειες, έτσι, περνάτε σε μία φάση ζωής με πολύ δυναμικές εξελίξεις, οι ρυθμοί αλλάζουν, ανεβαίνουν οι ταχύτητες, μπορεί να έχετε εξαιρετικά θετικές εξελίξεις και στα επαγγελματικά σας και στα ερωτικά σας, πάθος ατέλειωτο και βέβαια εδώ με τη Βασίλισσα Μπαστούνη στα επαγγελματικά έχουμε πολύ υψηλές θέσεις, έτσι, γιατί είναι πολύ άξια, γιατί είναι ηγέτιδα και ξέρει να είναι άψογη επαγγελματίας. Και να δούμε και τη συμβουλή σας από το σύμπαν. Ναι ρε παιδιά, αυτή είναι μια πάρα πολύ σημαντική συμβουλή, όπως και να το κάνουμε. Λοιπόν, είναι το 5 σπαθί εδώ. Το 5 σπαθί τι σας λέει? Σας λέει πρόσεξε τις μάχες που επιλέγεις να δίνεις στη ζωή σου. Μπορεί να έχετε δώσει πολλές μάχες για μια ιστορία. Μπορεί να είναι ερωτική, μπορεί να είναι επαγγελματική, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Φαίνεται όμως ότι δεν έχει λειτουργήσει καλά και μπορεί να νιώθετε ηττημένες ή ηττημένοι. Δεν είστε παιδιά ηττημένες ή ηττημένοι. Γιατί η κάρτα δηλώνει ότι σε κάθε πόλεμο, σε κάθε μάχη και οι δύο κάτι κερδίζουν και οι δύο κάτι χάνουν. Και εν πάση περιπτώσει το σημαντικό που είναι εδώ η συμβουλή σας είναι αν πιστεύετε ότι μπορείτε να ανασυντάξετε τις δυνάμεις σας και να ξαναδώσετε τη μάχη, να το κάνετε. Εάν όμως δεν υπάρχει τέτοια ελπίδα μέσα σας, αυτό που σας λέει μέσα σας, αφήστε το ό,τι θέλετε εσείς, έτσι. Κλείστε το κεφάλαιο ρε παιδιά αυτό, κλείστε το, γιατί δεν οφείλει σε τίποτα να σπαταλάτε την πολύτιμη ενέργειά σας. Έτσι, στο βρόντο. Τι χρειάζεστε, έρχονται πάρα πολύ ωραίες αλλαγές στη ζωή σας που θα φέρουν τα πάνω κάτω αρκεί να βοηθήσετε κι εσείς τον εαυτό σας. Συν Αθηνά και χείρα κίνη. Και πραγματικά σας εύχομαι και αυτή τη μεγάλη αγάπη που μπορεί να είναι και σχέση ζωής και μία συναρπαστική, συγκλονιστική, επαγγελματική εξέλιξη. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.